δεις εκεί δεν είχαμε καμία πρόσβαση, αναγκαστήκαμε να έρθουμε εδώ σε ένα ξένο σπίτι, σε ένα ταρατσάκι. Αυτός θα κλείσει και τη γιορτή εδώ σήμερα. Πες του να ξεκινήσει, πες του, Νάτος. Εδώ, αυτός είναι ο πρόεδρος της Χιάτιστας, τον αφήσαμε τελευταίο. Είναι λίγο άτυχος γιατί έχει πιάσει πολύ αέρα εδώ. Τα πατάει ο καιρός κάτω, βλέπετε τι γίνεται. Πω πάτημα που τους έκανε, ναι, φυσάει πάρα πολύ. Έχουν πιάσει όλη τη Χιάτιστα τώρα, εδώ. Τώρα τραβάμε από πάνω προς τα κάτω τα πουλιά. Για να δούμε τώρα, να βλέπουμε και 2-3 αν αυτά φεύγουν μέσα στα βουνά πάνε, μέσα εκεί. Να, κάτσε, αυτά που ξεμετάνε τώρα, να δούμε από το καλώδιο πάνω. Μπράβο, ναι. Τα πουλιά είναι ένα πίσω από τα καλώδια. Με τεμποδίων κι αυτός, εντάξει. Και βγαίνουν πάνω, πιστεύω να καβαλήσουν εδώ τον καιρό γιατί... Όχι ρε γάμο. Κοίτα ρε, μέσα στα καλώδια πήγα και χωθήκα, να το. Αρχίζουν και καβαλάνε. Ναι, καβαλάνε. Ναι, καβαλάνε τον καιρό, να τα πουλιά. Ωραίος πολύ, παρόλο που έχει τόσα μποφόρια. Αυτά κύριε είναι τα πουλιά του Προέδρου με αυτές τις συνθήκες. Με το πιο δυνατό καιρό σήμερα. Και πάνε έτσι. Ναι, είναι ωραίος. Είναι καλός. Πολύ καλός είναι, ναι. Πάνε πολύ ωραία τα περιστέρια. Τώρα ευτυχώς έχουν μπει μες στο σύννεφο. Και φαίνονται υπέροχα, ναι. Μπράβο στον Πρόεδρο, ναι. Είδες, σκαρφαλώσανε και περάσανε τα σύννεφα, πολύ ψηλά. Κι άλλα από εδώ, κι άλλη ομάδα. Ναι, αυτά τραβάω τώρα. Είναι αυτά που βγαίνουνε. Να είναι μερικά μέσα ακόμα στο σύννεφο. Τα τελευταία είναι αυτά. Χάνονται. Είδατε τη διαφορά το σύννεφο με την Γαλανάδα. Όταν που είναι στην Γαλανάδα πια σαν να μην βλέπεις τίποτα. Όσο ήταν αυτά, κάτσε, έχουμε μερικά ακόμα να τα δούμε, να τα ευχαριστηθούμε. Αυτά που είναι στην Ασπρίλα πια, να τα και βγαίνουνε. Όσα είναι στην Ασπρίλα φαίνονται πεντακάθαρα. Τώρα βγήκαν όλα. Για να πάμε και από πάνω. Από πάνω είναι κάτι καραμπέρια πολύ ωραία. Να τα εδώ τα βλέπουμε. Μέσα στη Γαλανάδα ακίνητα τελείως. Τα βλέπετε πως πετάνε. Με τέρμα zoom. Όχι καλά, είναι πολύ καλά όντως. Μπράβο. Θα κλείσει πολύ ωραία, ναι. Έχει τον πιο πολύ αέρα σήμερα που έχει εδώ και τα πουλιά έχουν στυλώσει από πάνω τελείως. Φύγανε και μετά μείναν από πάνω. Τώρα πετάνε τελείως από πάνω. Τα βλέπετε, βλέπετε αυτό το καραμπέρι τώρα είναι τζιν, γυαλίζει, μέσα στη Γαλανάδα είναι. Με τέρμα zoom, αλλά δεν κουνάει καθόλου. Κι άλλο ένα πίσω του, πιο ψηλά είναι το άλλο. Και ένα σουλούπι τώρα, εντάξει. Σουλούπι με τα κόκκινα. Ναι. Με τα κόκκινα δαχτυλίδια. Ναι, αυτός είναι. Ο σούλουπας, ο αρσενικός. Ο αρσενικός, ναι. Ξαελώθηκε. Εδώ βλέπουμε πάλι το σουλούπι. Μία το βλέπουμε, μία δεν το βλέπουμε. Αλλά επειδή είναι ένα σπρουδερό, τα σταχτιά, τα τζινιά δεν φαίνονται πια. Γι' αυτό, εκεί μέσα είναι. Στο βάθος του γαλανού. Πάνε τα πουλιά, εξαφανιστήκανε. Τώρα μόλις ξεκίνησε και την επιστροφή εδώ ο πρόεδρος, βλέπουμε τους παπαγάλους που στρίβουν κάτω εκεί. Έρχονται, βάλανε κιόλας. Έρχονται λέει.
Για να δούμε. Ορίστε, βλέπουμε τώρα κατέφτασε και σε εμάς. Να δούμε τώρα και τα άλλα ψηλά. Να εδώ είναι ο πρόεδρος. Καλά, Καραμπέρι. Ναι, ναι. Ορίστε για ένας Καραμπέρης τώρα. Έρχονται καταρρυπάς. Ομάδες έρχονται. Πολύ ψηλά, έχουν πάει πάρα πολύ ψηλά. Πέρυσι, ναι, είχες δίκιο, ναι, τον έχω. Να τον έρχεται. Προσπαθούμε τώρα, τα πουλιά είναι πολύ δύσκολο. Προσπαθούμε να τα πιάσουμε από το πουθενά. Κοίτα να δεις τι έκανε. Ναι. Έσπασε τους παπαγάλους, αγρίεψε όντως. Έπεσε όμως. Έστω και στα φρένα να δεις. Έρχονται. Είπαμε έρχονται 1-1, 2-2. Τώρα έρχονται 3-4 μαζί και να δούμε. Να το δούμε. Κοιτάς ολόκληρα. Ναι, τα έχει κοπανίσει ο καιρός στα πουλιά. Ακόμα και στο πεσό τα εμποδίζει, δεν μπορούν να έρθουν. Ναι. Στα φρένα τα πιάνουμε όλα. Ορίστε και η Γερακομάνα. Δεν είδαμε σήμερα τέτοιο πράγμα, το βλέπουμε και αυτό τώρα. Δεν τα κυνήγησε όμως, εντάξει, τίποτα έφυγε. Κάτι λίγα έχουν μείνει ακόμα, να τα βλέπω τα πουλιά, ρε. Μέσα στην ασπρίλα είναι, ναι. Μόλις φτάσαμε και στον πρόεδρο. Κατεβήκαμε εκεί από το βουνό που ήμασταν. 2-3-1 ακόμα που λείπουν και εκεί που είχαν πάει τα πουλιά. Κάτσε λίγο ρε πρόεδρε να τραβήξουμε τα πουλάκια. Έλα Παναγιώτη, τράβα και τα πουλιά. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε, θα δούμε και αυτά τα καραμπέρια, τα περιβόητα, πολύ ωραία πραγματικά που είχε ο πρόεδρος. Να, αυτά εδώ είναι. Άλλα σκαριά, έτσι. Μεγαλώσουμε περιστέρια, άλλα περιστέρια. Και πολύ δυνατά, πολύ δυνατά. Αλλά πέταξε ο πρόεδρος, μπορώ να πούμε ότι πέταξε την πιο ακατάλληλη στιγμή της ημέρας. Ήταν οι δύο τελευταίοι, τους αδίκησε πολύ ο καιρός, έπιασε πολύ αέρα. Αυτά είναι τα καραμπέρια κύριε που βλέπατε, τα κίνητα που πετάγανε στο σβήσιμο. Άλλα περιστεριά, άλλα περιστεριά. Άλλα κόλπα. Έχεις και ένα παπούτσινι εδώ πέρα, Είναι 14 χρονών. Μόνο. Και Θα πάρει ασπρορά, είναι 13. Πέταγε και αυτός. Αυτά τα δύο έμειναν από όλα τα χρόνια από το Σαΐν και από αυτά ένα το χρόνο. Αυτός πέταγε τώρα. Αυτός πέταγε. Τον παγάσα. Όχι και σε εμάς. Πρόεδρε, πώς πήγε η σημερινή μέρα? Μπράβο και στον πρόεδρο. Η σημερινή μέρα ήταν άκρης επιτυχημένη. Όλα τα παιδιά πήγαν πάρα πολύ καλά. Ακούμε και τις δηλώσεις του πρόεδρου που κάνει εδώ στο κανάλι. Τέλος καλά, όλα καλά. Είχαμε απώλειες? Ναι, απώλειες είχαμε. Μας λείπουν 6-7 περιστέρια, αλλά τι να κάνουμε. Για την γιορτή πρέπει να τους υποστούμε για αυτό. Ψέματα λέει, 2-3 ρήμα. Άλλος ο αγώνας των περιστεριών αυτός είναι. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Και κλείνουμε αυτό να δω το τσαπάρι. Σε πόσους περιστεριών πήρατε σήμερα? Δεν σε θέλουμε. Και εδώ βλέπουμε την οικογένεια Χωραφά. Λοιπόν, ο πρόεδρος Τι να σε κάνω ρε μαμά. με τους μέλλοντες περιστεράδες, τα μέλλοντα καλάμια είναι αυτά, έτσι. Ο γιος. Περιστερούδες. Α, έτσι πάει η δουλειά. Ωραίος, Μπορεί να έχουμε κάνει προπεριστερά, δεν ξέρεις. Α, έτσι, Πρέπει να το επιδιώξεις. Έτσι είναι. Α, σου φέρουμε κανένα Αθηναίο, έχει εκεί πέρα κάτι τούρλες, Έχει, κάτι παγκουρατζίδες, κάργα. Τι να κάνουμε. Πας και τους κάνουμε άνθρωπους, Έτσι. Λοιπόν, πρόεδρε, με αυτά και άλλα, συγχαρητήρια από μένα για όλη τη γιορτή μέχρι τώρα. Πήγατε πολύ καλά, έτσι. Κλείνει η γιορτή με σένα. Ξεκίνησε πολύ καλά από τον πρώτο που πέταξε. Και τελείωσε και πολύ καλά, έτσι. Και εσένα ήταν πολύ δυνατή η πεταξιά σου. Μπορεί στις επιστροφές να αργήσανε τα πουλιά και ήταν φυσιολογικό εκεί που πήγανε. Αλλά το πρόγραμμα, σαν πρόγραμμα, ήταν φανταστικό. Δηλαδή είναι για αυτούς που αρέσουν τα δυνατά τα περιστεριά, έτσι. Ειδικά τα καραμπέρια σου σε μια φάση είχαν μείνει βγαλμένα στο σβήσιμο από πάνω και πετάγανε ακίνητα τελείως. Πιστεύω θα τα δεις και εσύ στην κάμερα, θα σ' αρέσουν.
Λοιπόν... Παναγιώτη, εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που μας τίμησε με την παρουσία του. Ναι. Η γιορτή ήταν πετυχημένη και φέτος, η προσέλευση του κόσμου μεγάλη. Αλλά πάνω απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω την οικογένειά μου για την επιμονή στο χόμπι, για την υπομονή που δείχνει και στο γεγονός ότι με ακολουθάει σε όλες τις εκδηλώσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και σε αυτούς αφιερώνω τη δική μου σημερινή πεταξιά. Μπράβο, ωραίος. Λοιπόν, και κλείνουμε λοιπόν τη γιορτή μέχρι εδώ με τον πρόεδρο και την οικογένεια πάμε, έτσι. Όλοι μαζί. Λοιπόν, γεια χαρά, γεια σας. Μόλις φτάσαμε και στο ρέστοραν. Εδώ είναι το μαγαζί που θα έχουμε το φαγοπότη. Σε Σιάτιστα, είναι το χοτέλ Σιάτιστα. Και εκεί μέσα εδώ θα γίνει και θα έχουμε και το φαγοπότη. Οι πιο πολλοί έχουν πάει και έρχονται ακόμα κάποιοι τελευταίοι. Μαζεύονται σιγά σιγά ο κόσμος. Και εδώ βλέπουμε και τα παιδιά του Προέδρου, τα προεδράκια. Ναι, και η μαμά πάνε. Και καταφθάνουν και οι υπόλοιποι, έρχονται σιγά σιγά ο κόσμος. Πάμε και εμείς σιγά σιγά μπροστά μέσα. Εδώ βλέπουμε και τον κόσμο. Έχει από παντού. Γούρικας και σέλια. Γεια σου Κότσο. Η Βέρεια είναι στο βάθος. Ο Σίφερμαν παρόν σε όλους τους διαγωνισμούς φέτος. Και η φίρμα, το ανερχόμενο αστέρι, από το Περιστέρι. Εδώ βλέπουμε και το τελευταίο τραπέζι. Όλα έτοιμα λοιπόν. Πάμε. Θα ήθελα με τη σειρά να σηκωθούν κάποιοι πρόεδροι να δώσουν τους επένους στους συμμετέχοντες. Καταρχήν να σας πω ότι έμειναν και κάποια λαχεία και όσο μπορεί ο καθένας να βοηθήσει για να βγει και το τραπέζι. Συγχαίρω τα παιδιά για τα πετάγματα και είμαι πολύ ευχαριστημένος από όλα. Νομίζω η Σιάτιστα είναι ένα μέρος πολύ ωραίο, λες και είμαι στις Άλπεις της Αυστρίας. Θα την επαναλάβω αυτήν την εκδρομή, γιατί κατάγουμε από το λιβάδι της Εδασσόνος. Αλλά σε ένα μέρος που το λένε Τύρναβος και το ονομάζουν Καναδά. Υγεία, χαρά και ευτυχία στους περιστεράδες όλους του κόσμου. Συγχαρητήρια στο Σόγκα το Μάγκη και καλά πετάγματα του χρόνου. Υγεία και χαρά σε όλη την οικογένεια.
Ευχαριστούμε τα παιδιά για τη φιλοξενία τους και τους ευχόμαστε αυτή την προσπάθεια που κάνουν να τη συνεχίσουν. Γιατί όπως ξέρουμε όλοι, οι προσπάθειες μπορεί να γίνονται, να ξεκινάνε όμορφα, αλλά δυστυχώς τελειώνουν άσχημα. Εμείς ευχόμαστε με την ίδια πίστη που ξεκίνησαν, έτσι να συνεχίσουν. Να δώσουμε συγχαρητήρια τα παιδιά και τους αξίζει από όλους μας ένα χειροκρότημα. Και εσείς δυτικά το στη γωνία. Ναι. Λοιπόν, και πάλι συγχαρητήρια τα παιδιά. Στον τρίτο διαγωνιζόμενο ευχόμαστε καλή επιτυχία και στην προσωπική του ζωή και στα περιστέρια. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Κι όσοι δεν με θέλετε πότε θα σε ετοιμάσω τα πράξεις. Συγχαρητήρια στα παιδιά για την προσπάθεια που κάνανε κοσμοσιάτιστα. Έχουμε κάθε χρόνο να πάει καλύτερα. Συγχαρητήρια και πάλι. Το χρόνο να είστε πάντα καλά. Γεια χαρά. Από το δεύτερο το σύλλογο Κουζάρης Εγκανίας. Ποιος είναι? Ας έρθει εδώ να δώσει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο. Τα περιστέρια σου ήταν πάρα πολύ καλά και σας εύχομαι όλους υγεία και ευτυχία. Και καλά πετάγματα να έχετε. Κάποιος από την Ελασσόνα έρθει να δώσει το βραβείο του Στέλιο. Σας χαιρετάμε όλους παιδιά, είμαστε η παρέα από την Ελασσόνα. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που φτιάξαν αυτό το ωραίο πρόγραμμα και να προσπαθήσουν ό,τι μπορούν καλύτερα. Να είστε καλά και λοιπόν καλύτερα. Ευαγγέλης στον Δήμο του Βόλου, μας έρθει εδώ σήμερα. Γεια σας και από μένα, συγχαρητήρια για την ωραία εκδήλωση που κάνατε, για τα περιστέρια που σηκώσατε, παρόλο τον καιρό που ψηφίσατε και παρουσιάσατε ένα πολύ ωραίο θέατρο. Κάθε χρονιά και καλύτερα. Όσοι κέρδισαν μεταλλαχία έρθουν να πάρουν τα δώρα για να πιάσει και ο χώρος.